Το pilot, γιατί στις ΗΠΑ έχουν γίνει ήδη στοιχήματα με αυτοκίνητα Tesla που είχαν στηριχτεί στα autopilot και αυτά. Προσοχή, το καλύτερο είναι χειροκίνητο. Το Standard Plus είτε μου κάνετε ως οδηγοί καινούργοι, το ξαναλέω, όταν είστε νέοι οδηγοί, δηλαδή όταν βγαίνετε ως οδηγοί καινούργοι στα επόμενα χρόνια, μην πάτε κατευθείαν σε δυνατό αυτοκίνητο. Τα Tesla συγκαταλέγονται στην κατηγορία των δυνατών αυτοκινήτων, γιατί έχουν 300, από 200 άλογα και πάνω, όπως το RX-8. Το RX-8 είναι 231 άλογα. Από 200 άλογα και πάνω σε αυτοκίνητο της Tesla είναι το Standard Plus, είτε Model Y, είτε Model 3, είτε ακόμη και Model S. Αλλά μην ξεκινάτε με δυνατό αυτοκίνητο. Ξεκινήστε πρώτα με ένα μικρό ή μεταχειρισμένο, μικρό, μεταχειρισμένο, φτηνό, και μετά όταν αποκτήσετε μια εμπειρία, μια αλφα εμπειρία τέλος πάντων, όταν θα νιώσετε δυνατοί, τότε το προχωράτε. Γιατί όταν ξεκινήσεις δηλαδή κατευθείαν με δυνατό αυτοκίνητο, όταν έχεις πάρει το δίπλωμα, δηλαδή με το που το πάρεις, το αγοράσεις και το χτυπήσεις, να ξέρεις, θα κλαίει η ψυχή σου. Δείτε το βίντεο για παράδειγμα που λέει αν αξίζει και οποιοδήποτε αυτοκίνητο. Παράδειγμα τώρα που ήθελα εγώ να πάρω Mazda RX-8, αν αξίζει για πρώτο αυτοκίνητο, για πρώτο, προσοχή, το τονίζω αυτό, για πρώτο. Δεν κάνει για πρώτο αυτοκίνητο, είτε ένα Subaru, είτε ένα Tesla, είτε ένα Mazda RX-8. Είναι δυνατά αυτοκίνητα, δεν κάνουνε για πρώτο. Δεν κάνει δηλαδή να παίρνεις για πρώτο αυτοκίνητο ένα δυνατό. Καλά ρε εσύ, δηλαδή έλεος, πας και παίρνεις δηλαδή ως νέος οδηγός και πας και μου παίρνεις δηλαδή δυνατό αυτοκίνητο. Αν αργότερα σου τύχει μια κακιά στιγμή και το τρακάρεις, τι θα κάνεις? Αν κάποια στιγμή σου τύχει και το τρακάρεις και είναι ένα αυτοκίνητο που σου αρέσει, Change here for Suburban Railway.
λόγου. Ευχαριστώ. May I have your attention, please? We inform you that at the Iringi station, the lift that leads from the ticket issue level to Salete exit is out of service due to technical reasons. Thank you. Όταν αυτό το χαρακτηριστικό ήρθε για το κλείσιμο των θυρών